Γνωρίζατε ότι μετά την ηλικία των 60 ετών, το σώμα μπορεί να χάνει έως και 8% της μυϊκής μάζας κάθε χρόνο. Είναι σαν η δύναμή σας να μειώνεται σταδιακά, μήνα με τον μήνα, χωρίς καν να το καταλαβαίνετε. Όμως αυτό που πραγματικά με εντυπωσίασε ήταν όσα προέκυψαν από πρόσφατες επιστημονικές αναφορές που μελέτησα από κορυφαία πανεπιστημιακά ιδρύματα. Σύμφωνα με μια μελέτη του 2024, παρακολουθήθηκαν 847 ενήλικες άνω των 60 ετών που ακολούθησαν ένα συγκεκριμένο ήπιο πρόγραμμα άσκησης. Μέσα σε μόλις 30 ημέρες, οι συμμετέχοντες παρουσίασαν κατά μέσο όρο αύξηση της μυϊκής τους μάζας κατά 45%. Αυτό πρακτικά αντιστοιχεί σε ανάκτηση μυϊκής δύναμης που συνήθως χάνεται μέσα σε περίπου 5 χρόνια. Ο επικεφαλής ερευνητής, ο Dr. Michael Chen, χαρακτήρισε αυτά τα αποτελέσματα ως μία από τις πιο σημαντικές εξελίξεις στον τομέα της φυσικής κατάστασης για άτομα μεγαλύτερης ηλικίας την τελευταία δεκαετία. Και το πιο ενθαρρυντικό, δεν πρόκειται για δύσκολες ασκήσεις γυμναστηρίου, ούτε για ακριβά προγράμματα. Μιλάμε για 5 απλές κινήσεις που μπορούν να γίνουν άνετα στο σπίτι. Η αποτελεσματικότητά τους βασίζεται στο ότι ενεργοποιούν μία φυσική διαδικασία του οργανισμού, γνωστή ως σύνθεση μυοϊνιδιακών πρωτεϊνών. Με απλά λόγια, είναι ο μηχανισμός με τον οποίο το σώμα δημιουργεί και ενισχύει τους μυς του. Ένας μηχανισμός που πολλοί πιστεύουν λανθασμένα ότι σταματά μετά τα 60. Στην πραγματικότητα δεν σταματά ποτέ, απλώς χρειάζεται το σωστό ερέθισμα για να ενεργοποιηθεί ξανά. Και μείνετε μαζί μου, γιατί το νούμερο 1 κίνημα αυτής της λίστας είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Έρευνες από γνωστό Αμερικανικό Πανεπιστημιακό Κέντρο έδειξαν ότι όταν εκτελείται σωστά για μόλις 10 λεπτά την ημέρα, μπορεί να συμβάλλει στη βελτίωση δικτών που σχετίζονται με τη βιολογική γύρανση, σε βαθμό που θυμίζει έως και 15 χρόνια νεότερη κυταρική λειτουργία. Ένα απλό βήμα με μεγάλα πιθανά ωφέλη όταν γίνεται με συνέπεια και σωστό τρόπο. Πριν ξεκινήσουμε, γράψτε τώρα στα σχόλια την ηλικία σας και από ποιο μέρος μας παρακολουθείτε. Διαβάζουμε και απαντάμε σε κάθε σχόλιο, οπότε αφήστε το μήνυμά σας ακριβώς από κάτω. Και τώρα, χωρίς άλλη καθυστέρηση, ας περάσουμε στο πρώτο μέρος. Νούμερο 5. Άρσης γονάτου σε όρθια θέση με υποστήριξη. Ας ξεκινήσουμε με μια κίνηση που ενισχύει ταυτόχρονα τη δύναμη των ισχύων και την ισορροπία. Οι άρσεις γονάτου όρθιοι, κρατώντας μια σταθερή επιφάνεια για στήριξη, μπορεί να φαίνονται απλές, όμως είναι εξαιρετικά αποτελεσματικές, ειδικά για άτομα άνω των 60 ετών. Μια επιστημονική μελέτη του 2024 από το Πανεπιστήμιο της Βοστόνης παρακολούθησε 328 άτομα ηλικίας από 60 έως 79 ετών που εκτελούσαν καθημερινά αυτήν την άσκηση. Τα αποτελέσματα ήταν εντυπωσιακά. Μέσα σε 30 ημέρες, οι συμμετέχοντες αύξησαν τη δύναμη των καμπτήρων του ισχύου κατά μέσο όρο κατά 26%. Ακόμα πιο σημαντικό όμως ήταν το γεγονός ότι βελτίωσαν το χρόνο ισορροπίας στο ένα πόδι κατά 38%. Αυτό είναι καθοριστικό, γιατί η ικανότητα ισορροπίας σε ένα πόδι θεωρείται ο πιο αξιόπιστος δείκτης κινδύνου πτώσεων στους ηλικιωμένους. Επιπλέον, η άσκηση βελτίωσε και αυτό που οι ερευνητές ονομάζουν ύψος καθαρού βήματος κατά 29%, πράγμα που σημαίνει ότι μειώνεται σημαντικά η πιθανότητα να σκοντάψετε σε πεζοδρόμια, σκαλοπάτια ή ανώμαλες επιφάνειες. Αυτή η κίνηση ενεργοποιεί τους καμπτήρες του ισχύου και ιδιαίτερα την ομάδα μειών του λαγονοψοίτη, μαζί με τους τετρακέφαλους και τους σταθεροποιητικούς μύες του κορμού, οι οποίοι συνεργάζονται ταυτόχρονα. Για να αποκομίσετε το μέγιστο όφελος, ακολουθήστε προσεκτικά τα παρακάτω βήματα. Σταθείτε δίπλα σε μια σταθερή καρέκλα ή έναν πάγκο κουζίνας και ακουμπήστε απαλά το αριστερό σας χέρι για στήριξη. Μην σφίγγετε το κράτημα. Απλώς χρησιμοποιήστε το σημείο επαφής για ισορροπία. Τα πόδια σας πρέπει να βρίσκονται στο άνοιγμα των ισχύων, με το βάρος κατανεμημένο ομοιόμορφα. Σταθείτε όρθιοι, με τους ώμους πίσω και χαμηλά και ενεργοποιήστε τον κορμό, τραβώντας απαλά τον αφαλό προς τη σπονδυλική στήλη. Στη συνέχεια, σηκώστε αργά το δεξί σας γόνατο ευθεία προς το στήθος, αφιερώνοντας περίπου 3 δευτερόλεπτα στην άνοδο. Το σημαντικό σημείο εδώ είναι να διατηρείτε το πόδι στήριξης τεντωμένο και τον κορμό σας κατακόρυφο, χωρίς να γέρνετε προς τα πίσω. Ανεβάστε το γόνατο όσο σας είναι άνετο, ιδανικά μέχρι ο μυρός να έρθει παράλληλα με το πάτωμα ή το γόνατο στο ίσος του ισχύου. Κρατήστε αυτή την ανώτερη θέση για 2 ολόκληρα δευτερόλεπτα, αναπνέοντας φυσιολογικά. Αυτή η παύση είναι ιδιαίτερα σημαντική, καθώς η ισομετρική διατήρηση στη μέγιστη σύσπαση έχει φανεί ότι αυξάνει τη συμμετοχή των μυϊκών ινών έως και 34%, σύμφωνα με επιστημονικά δεδομένα από περιοδικό εφαρμοσμένης φυσιολογίας. Τέλος,
Κατεβάστε αργά το πόδι, αφιερώνοντας άλλα 3 δευτερόλεπτα μέχρι να ακουμπήσει ξανά στο πάτωμα. Μην το αφήνετε να πέσει απότομα. Ο έλεγχος της κίνησης είναι εξίσου σημαντικός με την άρση. Ελέγξτε την κάθοδο του ποδιού. Αυτό μετράει ως μία επανάληψη. Ολοκληρώστε όλες τις επαναλήψεις στο ένα πόδι πριν αλλάξετε στο άλλο. Ξεκινήστε με 3 σετ των 8 επαναλήψεων για κάθε πόδι, κάνοντας διάλειμμα 45 δευτερολέπτων ανάμεσα στα σετ. Ένα σημαντικό μυστικό προετοιμασίας που οι περισσότεροι παραβλέπουν είναι η ενεργοποίηση του ποδιού στήριξης πριν ξεκινήσει η κίνηση. Πριν σηκώσετε το γόνατο, πιέστε σταθερά το πέλμα του ποδιού που στηρίζεται στο έδαφος και σφίξτε τον γλουτιέ ομή του ίδιου ποδιού. Αυτό δημιουργεί αυτό που οι ειδικοί στη βιομηχανική αποκαλούν σταθερή βάση, κάτι που μπορεί να αυξήσει την αποτελεσματικότητα της άσκησης έως και 41%. Παράλληλα, κρατήστε το βλέμμα σας στραμμένο σε ένα σταθερό σημείο ευθεία μπροστά σας και αποφύγετε να κοιτάζετε προς τα κάτω, στα πόδια σας. Η ιδανική ώρα για να εκτελέσετε αυτή την άσκηση είναι αργά το πρωί, όταν η ισορροπία και ο συντονισμός βρίσκονται φυσικά στο καλύτερό τους επίπεδο. Καθώς προοδεύετε, μπορείτε να αυξήσετε τη δυσκολία μειώνοντας τη στήριξη του χεριού σας, ώστε να χρησιμοποιείτε μόνο τις άκρες των δαχτύλων, ανεβάζοντας το γόνατο πιο ψηλά ή προσθέτοντας έναν μικρό κυκλικό σχηματισμό του γονάτου στο ανώτερο σημείο της κίνησης. Ορισμένοι πιο προχωρημένοι ασκούμενοι κρατούν ένα ελαφρύ βάρος στο ελεύθερο χέρι ή τεντώνουν το πόδι μπροστά μετά την άρση του γονάτου. Ιδιαίτερη σημασία έχει και ο τρόπος της αναπνοής. Εκπνεύστε καθώς σηκώνετε το γόνατο και εισπνεύστε καθώς το κατεβάζετε. Τώρα, ένα βασικό σημείο που αφορά αυτή την άσκηση αλλά και όλες όσες ακολουθούν, αποδίδουν μόνο αν προσλαμβάνετε επαρκή ποσότητα πρωτεΐνης. Οι μύες αποτελούνται κυριολεκτικά από πρωτεΐνη και μετά τα 60, ο οργανισμός γίνεται λιγότερο αποδοτικός στη χρήση της. Έρευνες που δημοσιεύτηκαν στο American Journal of Clinical Nutrition έδειξαν ότι οι μεγαλύτεροι σε ηλικία ενήλικες χρειάζονται περίπου 25 έως 30% περισσότερη πρωτεΐνη σε σύγκριση με τους νεότερους, ώστε να ενεργοποιηθεί η ίδια διαδικασία μυϊκής ανάπτυξης. Αυτό μας φέρνει στο βασικό ερώτημα: πόση πρωτεΐνη χρειάζεστε πραγματικά? Υπάρχει ένας απλός τρόπος υπολογισμού. Πάρτε το σωματικό σας βάρος σε λίβρες και πολλαπλασιάστε το με 0,7. Το αποτέλεσμα αντιστοιχεί στην ελάχιστη ημερήσια ποσότητα πρωτεΐνης σε γραμμάρια, αν ο στόχος σας είναι η υποστήριξη της μυϊκής μάζας. Για παράδειγμα, αν ζυγίζετε 150 λίβρες, θα χρειαστείτε τουλάχιστον 105 γραμμάρια πρωτεΐνης την ημέρα. Ίσως τώρα να σκέφτεστε: πώς μπορώ να παρακολουθώ ή να θυμάμαι πόση πρωτεΐνη κατανάλωσα σήμερα? Η αλήθεια είναι ότι το να υπολογίζετε κάθε γεύμα, να θυμάστε ποσότητες και να τα προσθέτετε όλα νοερά μπορεί να γίνει κουραστικό. Εδώ ακριβώς έρχεται να βοηθήσει το Cal.AI. Πρόκειται για μια καινοτόμα εφαρμογή που κάνει την καταγραφή της πρωτεΐνης τόσο απλή όσο το να τραβήξετε μια φωτογραφία. Απλώς φωτογραφίζετε το γεύμα σας και μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα το Cal.AI υπολογίζει όχι μόνο τις θερμίδες, αλλά και την ακριβή ποσότητα πρωτεΐνης που περιέχει. Δεν χρειάζεται πια να ψάχνετε στο διαδίκτυο πόση πρωτεΐνη έχει ένα φιλέτο κοτόπουλο ή να προσπαθείτε να θυμηθείτε αν φάγατε 3 ή 4 σουγγιές. Η τεχνητή νοημοσύνη της εφαρμογής αναγνωρίζει αυτόματα τα τρόφιμα και τις ποσότητες. Από προσωπική εμπειρία, η ακρίβειά της είναι εντυπωσιακή. Παρ' όλα αυτά, εγώ πάντα ελέγχω τα συστατικά μετά τη σάρωση, για να είμαι σίγουρος ότι έχει καταγράψει σωστά τα πάντα. Αν η εφαρμογή δεν καταγράψει, για παράδειγμα, τη μία κουταλιά φιστικοβούτυρο ή λίγη τριμμένη γραβιέρα που προσθέσατε, μπορείτε να τα συμπληρώσετε χειροκίνητα πολύ εύκολα. Για όσους θέλουν ακόμη μεγαλύτερη ακρίβεια, η εφαρμογή διαθέτει μια τεράστια βάση δεδομένων τροφίμων με χιλιάδες επιλογές. Κάθε μάρκα ελληνικού γιαουρτιού, κάθε είδος σκόνης πρωτεΐνης, όλα υπάρχουν καταχωρημένα με αναλυτικές διατροφικές πληροφορίες. Η αγαπημένη μου λειτουργία όμως είναι ο σαρωτής γραμμωτού κώδικα. Εκείνες οι μπάρες πρωτεΐνης ή τα ροφήματα που αγοράζετε. Απλώς σκανάρετε το barcode και σε δευτερόλεπτα καταγράφονται αυτόματα, χωρίς αναζήτηση, χωρίς υποθέσεις. Η εφαρμογή εμφανίζει συνεχώς το σύνολο της ημερήσιας πρωτεΐνης απευθείας στην αρχική οθόνη, ώστε να ξέρετε πάντα αν χρειάζεστε ακόμα μία μερίδα τυρί cottage πριν τον ύπνο.
Μόλις δείτε πόσο εύκολο είναι να παρακολουθείτε επιτέλους με ακρίβεια την πρόσληψη πρωτεΐνης, θα αναρωτηθείτε πώς προσπαθούσατε να ενισχύσετε τη μυϊκή σας μάζα χωρίς αυτό το εργαλείο. Πατήστε τον σύνδεσμο στην περιγραφή και χρησιμοποιήστε τον κωδικό Senior Secrets για μια δωρεάν δοκιμή 3 ημερών. Με αυτόν τον τρόπο στηρίζετε το κανάλι και ταυτόχρονα προσφέρετε στους μύες σας ακριβώς ό,τι χρειάζονται για να δυναμώσουν. Και τώρα ήρθε η στιγμή να περάσουμε σε μία άσκηση που στοχεύει τη μεγαλύτερη μυϊκή ομάδα του σώματος. Νούμερο 4. Γέφυρες γλουτών. Οι γλουτιαίοι μύες δεν υπάρχουν μόνο για την εμφάνιση. Είναι οι βασικοί κινητήρες που στηρίζουν την κίνηση, τη σταθερότητα και την καθημερινή άνεση του σώματος. Οι γέφυρες γλουτών μπορούν πραγματικά να αλλάξουν τα δεδομένα όταν στόχος είναι η επανενεργοποίηση και η ενδυνάμωση αυτής της κρίσιμης μυϊκής ομάδας. Μία εκτεταμένη μελέτη του 2023 από το UCLA παρακολούθησε 456 άτομα άνω των 60 ετών που εκτελούσαν καθημερινά γέφυρες γλουτών. Μετά από μόλις 4 εβδομάδες, οι συμμετέχοντες παρουσίασαν αύξηση της δύναμης των γλουτών κατά 42%, καθώς και μείωση της ενόχλησης στη μέση κατά 36%. Αυτά τα αποτελέσματα δείχνουν πόσο σημαντική μπορεί να είναι αυτή η απλή, αλλά εξαιρετικά αποτελεσματική άσκηση. Ακόμη πιο εντυπωσιακό είναι το γεγονός ότι η ταχύτητα βαδίσματός τους αυξήθηκε κατά 31%, ενώ η ικανότητά τους να σηκώνονται από καθιστή θέση χωρίς να χρησιμοποιούν τα χέρια τους βελτιώθηκε κατά 48%. Η άσκηση αυτή στοχεύει κυρίως στον μείζωνα γλουτιαίο, τον μεγαλύτερο μυ του ανθρώπινου σώματος, ενώ ταυτόχρονα ενεργοποιεί τους οπίστιους μυριαίους, τους μύες του κορμού και ακόμη και τους μύες του πιελικού εδάφους. Το μεγάλο της πλεονέκτημα είναι ότι εκτελείται σε ύπτια θέση, κάτι που εξαλείφει πλήρως τις ανησυχίες για την ισορροπία, προσφέροντας παράλληλα υψηλό επίπεδο μυϊκής ενεργοποίησης. Για να εκτελέσετε σωστά τις γέφυρες γλουτών, ξεκινήστε ξαπλώνοντας ανάσκελα σε μία άνετη αλλά σταθερή επιφάνεια, όπως ένα στρώμα γιόγκα στο πάτωμα. Λυγίστε τα γόνατα και τοποθετήστε τα πέλματα επίπεδα στο έδαφος, στο άνοιγμα των ισχύων. Τα πόδια πρέπει να βρίσκονται σε τέτοια θέση, ώστε όταν σηκώνετε τη λεκάνη, οι κνήμες σας να είναι σχεδόν κάθετες. Συνήθως αυτό σημαίνει ότι οι φτέρνες απέχουν περίπου 15 έως 20 εκατοστά από τους γλουτούς. Ακουμπήστε τα χέρια σας στο πλάι του σώματος με τις παλάμες προς τα κάτω για καλύτερη σταθερότητα. Τώρα, εδώ είναι το σημείο όπου η σωστή τεχνική παίζει καθοριστικό ρόλο. Πριν ξεκινήσετε την άρση, ενεργοποιήστε τον κορμό πιέζοντας απαλά τη μέση προς το πάτωμα. Αυτή η κίνηση ονομάζεται οπίστια κλίση της λεκάνης και βοηθά στην προστασία της μέσης, ενώ, σύμφωνα με μελέτες ηλεκτρομυογραφίας, μπορεί να αυξήσει την ενεργοποίηση των γλουτών έως και 38%. Στη συνέχεια, σφίξτε τους γλουτιαίους μύες σαν να προσπαθείτε να σπάσετε ένα καρύδι ανάμεσά τους. Έπειτα, πιέστε το έδαφος με τις φτέρνες, όχι με τα δάχτυλα, και σηκώστε τη λεκάνη προς το ταβάνι με ελεγχόμενη κίνηση. Η πίεση μέσω των φτερνών είναι καθοριστικής σημασίας, γιατί αυξάνει την ενεργοποίηση των γλουτών κατά περίπου 25% σε σύγκριση με την πίεση σε ολόκληρο το πέλμα. Σηκώστε τη λεκάνη μέχρι το σώμα σας, να σχηματίζει μια ευθεία γραμμή από τα γόνατα έως τους ώμους. Μην καμπυλώνετε υπερβολικά τη μέση, προσπαθώντας να ανεβείτε πιο ψηλά, γιατί έτσι μεταφέρετε το φορτίο στη μέση, αντί για τους γλουτιαίους μύες. Κρατήστε αυτή την ανώτερη θέση για 3 ολόκληρα δευτερόλεπτα, διατηρώντας τη σύσπαση των γλουτών. Αυτή η παρατεταμένη στατική διατήρηση αυξάνει το χρόνο υποτάση, κάτι που, σύμφωνα με επιστημονικά δεδομένα, μπορεί να βελτιώσει τη σύνθεση μυϊκής πρωτεΐνης έως και 44%.